Στο προηγούμενο παράδειγμα παρουσιάσαμε τις εντολές έκφρασης και κάναμε ένα μικρό άλμα στην τρίτη υποενότητα εντολών που αφορά τις εντολές αλλαγής εμφάνισης, παρουσιάζοντας ενδεικτικά κάποιες από αυτές. Θα ασχοληθούμε τώρα με την αναπομείνασα ενότητα εντολών της παλέτας όψης, τις εντολές εφέ. Οι εντολές αυτές είναι τριών ειδών. Άλλαξε το χ εφέ κατά μία ποσότητα, όρισε το εφέ χ σε μία ποσότητα και καθάρισε τα γραφικά εφέ. Μιλώντας για εφέ, θα πρέπει αρχικά να δούμε τι δυνατότητες μας παρέχει το Scratch στον τομέα των ειδικών εφέ, κλέβοντας έτσι λίγο από τη μαγεία του Hollywood. Κάνοντας κλικ στο βελάκι της εντολής «Άλλαξε εφέ» ή «Όρισε εφέ» από την παλέτα εντολών, εμφανίζεται η λίστα των παρεχόμενων εφέ. Αυτά είναι με τα σειρά «Τα», «Χρώμα», «Μάτι ψαριού», «Στροβίλισε», «Εικονοστοιχειοποίηση», «Ψηφιδωτό», «Φωτεινότητα» και «Φάντασμα». Στο παράδειγμά μας θα χρησιμοποιήσουμε στον κώδικα δύο μόνο από αυτά. Για όλα τα υπόλοιπα θα γίνει μια ενδεικτική παρουσίαση του τρόπου λειτουργίας τους. Ιδιαίτερη αξία έχει να πειραματιστεί ο καθένας από εσάς μόνος του και να αφήσει τη φαντασία του ελεύθερη για το πώς μπορεί να ενσωματώσει κάποια από αυτά τα εφέ στα προγράμματά του. Μην ξεχνάτε ότι το Scratch σας θέλει δημιουργικούς. Σκοπός του παραδείγματος που θα δούμε είναι η χρήση των εφέ σε μια υποθετική ιστορία ταινίας τόλμου. Ο Calvert και η Cassie, τα δύο αντικείμενά μας, μετά από ένα νυχτερινό περίπατο στο δάσος, αρχίζουν να αισθάνονται περίεργα κάτω από το φως του φεγγαριού. Ας δούμε όμως αναλυτικά πώς ακριβώς επιδρά πάνω στο σεληνόφως, αλλά και πώς μπορούμε να προσομοιώσουμε τη νύχτα αναθέτοντας τις εντολές εφέ, ακόμη και στο ίδιο το σκηνικό. Σταματήσουμε όμως το παράδειγμα για να σας κρατήσουμε σε αγωνία. Παρατηρώντας τον κώδικα, θα πρέπει να εντοπίζετε προφανώς και να αισθάνεστε επίσης εξοικειωμένοι με εντολές που έχουμε ήδη δει σε προηγούμενα επεισόδια. Θα ξεκινήσουμε από τον κώδικα του Calvert, για τον οποίο επιλέξαμε το εφέ φάντασμα. Η πρώτη καινούργια εντολή που εντοπίζουμε είναι η «Όρισε το εφέ φάντασμα στις 30». Όπως σωστά καταλάβατε, η εντολή αυτή είναι της μορφής «Όρισε το εφέ χ» σε μια ποσότητα που θα εισάγουμε. Με την εντολή αυτή, αρχικά καλούμαστε να επιλέξουμε ποιο εφέ από τη διαθέσιμη λίστα θα επενεργήσει πάνω στο αντικείμενό μας και ακολούθως να ορίσουμε σε τι ποσότητα θέλουμε να αλλάξουμε τη μορφή του αντικειμένου σύμφωνα με το εφέ αυτό. Προσοχή στο γεγονός ότι η ίδια ποσότητα αριθμός έχει διαφορετικό αποτέλεσμα για διαφορετικά εφέ. Έτσι εδώ το εφέ φάντασμα, επιλέγουμε το εφέ φάντασμα από τη λίστα και βάζουμε ποσότητα π.χ. 50 αρχικά και στη συνέχεια πλην 50. Θα κάνουν τον Calvert διάφανο, ενώ για ποσότητα 100 τελείως αόρατο. Συμπερασματικά λοιπόν, μπορούμε να πούμε ότι αρνητικές και θετικές τιμές έχουν ίδιο αποτέλεσμα με τον Calvert να γίνεται φάντασμα σε ποσοστό ό,τι ποσότητα βάλουμε κάθε φορά. Η επόμενη καινούργια εντολή εντοπίζεται μέσα στη δομή επανάληψης. Αυτή είναι η «Άλλαξε φάντασμα εφέ κατά 25». Όπως θα καταλάβετε πάλι, η εντολή αυτή είναι της μορφής «Άλλαξε το χ εφέ κατά την ποσότητα που θα εισάγουμε». Με την εντολή αυτή, όπως και με την «Όρισε», αρχικά καλούμαστε να επιλέξουμε ποιο εφέ από τη διαθέσιμη λίστα θα επενεργήσει πάνω στο αντικείμενό μας. Ακολούθως, ορίζουμε την ποσότητα του εφέ με την οποία θα αλλάξουμε τη μορφή εμφάνισης του αντικειμένου. Αυτό που συμβαίνει είναι να αυξάνουμε την επίδραση του εφέ στο αντικείμενο εν σχέση πάντα με πριν, εισάγοντας θετική τιμή, ή να τη μειώνουμε εισάγοντας αρνητική. Οι τιμές, όπως και στην περίπτωση της «Όρισε», αφορούν η ποσοστιαία μεταβολή. Έτσι εδώ, το εφέ φάντασμα αυξάνεται κατά 25, δηλαδή 25%, αναγκάζοντας τον Calvert, μετά από 4 επαναλήψεις, να γίνει αόρατος. Ας πάμε όμως τώρα στον κώδικα της Cassie, για να δούμε τη χρήση των εντολών αυτών ως προς το εφέ ψηφιδωτό. Όχι και ιδιαίτερα πετυχημένη επιλογή μετάφρασης, θα έλεγε κανείς, καθώς σε αρχικά στάδια το αποτέλεσμα χρήσης της μοιάζει περισσότερο με μια αναπαραγωγή σε πολλά αντίγραφα. Η επιλογή του εφέ ψηφιδωτό έγινε τελείως τυχαία για την περίπτωση της Cassie, καθώς θα μπορούσε κάλλιστα να επηρεάζεται διαφορετικά από το σεληνόφως. Εσείς μπορείτε να πειραματιστείτε με διάφορα άλλα εφέ από τη διαθέσιμη λίστα. Ως τελευταίο παράδειγμα παρουσίαση ενός εφέ θα σας δείξουμε την αλλαγή φωτεινότητας, η οποία μάλιστα την εφαρμόσαμε πάνω στο σκηνικό μας. Έτσι λοιπόν επιλέγουμε το σκηνικό και παρατηρούμε τη χρήση του εφέ και για τις δύο εντολές «Όρισε» αλλά και «Άλλαξε». Αποδεικνύουμε έτσι ότι το σκηνικό δεν είναι και τόσο δευτερεύον ζήτημα όσο φανταζόμασταν, καθώς μπορεί να δώσει ζωντάνια στο σενάριό μας. Κλείνουμε την παρουσίαση του παραδείγματος αλλά και της ενότητας αυτής με την εντολή «Καθάρισε τα γραφικά εφέ». Την εντολή αυτή μπορούμε να την εντοπίσουμε στην αρχή του κώδικα τόσο
του Calvert όσο και της CASE. Η εντολή αυτή επαναφέρει τα αντικείμενά μας στην αρχική τους κατάσταση, απομακρύνοντας όποιο τυχόν εφέ ορίσαμε πάνω τους. Πράγματι η CASE αυτή τη στιγμή είναι περισσότερα από 40 αντίγραφα. Αν τρέξουμε το παράδειγμα, παρατηρούμε ότι αμέσως επανέρχεται στη φυσιολογική μορφή. Το ίδιο ισχύει και για το σκηνικό, το οποίο ενώ πιο πριν ήταν λίγο σκοτεινό, τώρα το είδαμε να φωτίζει και σιγά σιγά σταδιακά, όπως παρατηρούμε, να αρχίζει να σκοτεινιάζει. Σας αφήνουμε λοιπόν να δείτε ολοκληρωμένα τη χρήση των εντολών εφέ για την CASE και τον Calvert μέσω του στοιχειωμένου μας δάσους. Για περισσότερες λεπτομέρειες και επεξηγήσεις των εντολών ή των επιλογών τους που δεν αναλύσαμε στο παράδειγμα αυτό, ανατρέξτε στο συνοδευτικό εγχειρίδιο. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια!